Καλημέρα σε όλους. Το σημερινό άνοιγμα αναφέρεται σε μερικές συμβουλές για το πώς θα βγάλουμε χρήματα. Πάμε να δούμε τι έχει να μας πει λοιπόν. Οπωσδήποτε είναι καλό να κόψουμε περιττά έξοδα και αγορές δευτερεύουσης σημασίας. Για να υπάρχει μονιμότητα στην οικονομική μας κατάσταση, θα είναι καλό να κρατάμε τα οίκομοι ενδύμου και ποτέ να μην ανακοινώνουμε τα κέρδη μας. Δεν χρειάζεται να γνωρίζουν όλοι τα οικονομικά μας. Γενικά και σαν συμβουλή έχω να πω, προτού υλοποιηθεί οποιοσδήποτε στόχος μας, επουδενή μη τον ανακοινώνουμε. Λοιπόν, αυτά έχουμε να πούμε για σήμερα. Οπότε πατάμε like and share στη σελίδα, να μείνουμε στην παρέα, αλλά και να συντονιστούν και περισσότεροι μαζί μας, καθώς ακολουθούν πολύ ωραία πράγματα. Καλή Πέμπτη σε όλους.